με λεφτό. Υπάρχει αντίρρηση, θέλει ο Μαγκαρακουδάκης να πληρώσει. Είσαι ο πατέρας μας! Τέρας μας! Είσαι ο πατέρας μας! Τέρας μας! Τέρας μας! Αρκετά. Έλα! Είναι πίδα μας, έτσι. Η ελπίδα μας, Καλά, καλά. Εγώ δεν γελάω τώρα. Θα γελάσει να βγάλει λογαριασμούς. Άστο νομίζει. Άσε που είναι ταμείας και αυτός και η μάνα του. Είναι οικογενειακό να είναι ταμείας. Έχουν κατακλέψει το σχολείο. Πρώτα εγώ και μετά. 80 για την εκδρομή. Θα μας στείλει κι άλλα, λέει. Δηλαδή χάρη στο ποιον είσαστε εδώ. Πόσα λακκός πήρες, Γιώργο? Ας ήγαλα κοιτάξτε. Στείλε πες γιατί τρώνε. Τρώνε άγαρπα πες. Τηλεφώνησε τώρα, τηλεφώνησε στον Παπαστηλιανού. Μόλις πάμε. Και του πω όλα θαυμάσια, στείλε λεφτά. Όλα θαυμάσια, περνάμε θαυμάσια, στείλτε λεφτά. Είναι η κλασική περίπτωση γιου και πατέρα. Στείλε λεφτά, θέλω βιβλία. Γίνεται μια διασπυρόδωνα από μια έκθεση βιβλίου. Ότι είναι κοιμόμεθα, τη σκύλων χρήνας, τρεφόμενοι. Υπάρχει κι άλλο, Μίτσος πάει. Στείλε λεφτά, έχω αγκονάκι. Α, έχεις αγκονάκι. Έχεις αγκονάκι. Πάμε στο Παπαστηλιανού να το πούμε. Στείλε χρήμα και εγώ είμαστε. Δεν γυρίσουμε πίσω. Θα την κάνουμε 8ήμερη. Και βάζουμε τη Λένα να τραγουδάει. Η Λένα σου κάνει τέτοια ζημιά.